Αγαπητοί φίλοι, με την πρώτη δοκιμή αυτού του σκαπτικού σχίστηκε το λάστιθο που βλέπετε να παίρνει βενζίνη από τον τεπόζιτο της βενζίνης στο καρπουρατέρ. Το πήρα στον προμηθευτή μου, το άλλαξε, αλλά αμέσως μετά και πάλι σχίστηκε. Η λύση ήταν να του φορέσω έναν κομμάτι λάστιθο του νερού της μισής ίντζας. Από τότε κράτησε 10 περίπου χρόνια χωρίς πρόβλημα. Τώρα είχε αρχίσει να χάνει βενζίνη από το ρουπινέτο, εκεί που ενώνεται το λάστιθο αυτό, στο ρουπινέτο πριν το καρπουρατέρ. Ευτυχώς είχα πάρει αρκετό λάστιθο την προηγούμενη φορά και έτσι έκοψα και τώρα ένα κομμάτι από αυτό που βλέπετε κάτω, από αυτόν εδώ, και το αντικατέστησα. Πάλι το πέρασα μέσα από το λάστιθο του νερού, το ένωσα στο ντεπόζιτο από τη μια μεριά με ένα κλιπς, το έσφιξα και τώρα η δυσκολία είναι να πάει να ενωθεί με το ρουπινέτο πριν το καρπουρατέρ. Θα τα καταφέρουμε όμως, θα βρούμε τον τρόπο. Επειδή δεν υπάρχει αρκετός χώρος για να βάλουμε τα χέρια μας και επειδή δεν θέλω να αφαιρέσω αρκετά κομμάτια, αρκετά εξαρτήματα, έκανα έναν οδηγό με τέλη για να μπορέσω να το πάρω από την άλλη πλευρά, από την άλλη άκρη και να το οδηγήσω εδώ που βλέπουμε την υποδοχή του ρουπινέτου. Αυτό που φαίνεται στο κέντρο. Με ένα τέλει, με κάμψη στην άκρη, θα το τραβήξω να το φέρω προς το ρουπινέτο. Για ευκολία, για να κάνω λίγο χώρο, αφαίρεσα το φύτρο του λαδιού. Όπως βλέπετε το έχω αφαιρέσει. Προσπαθώ τώρα με το χέρι να το πάρω. Το άγγιξα, το λύγησα λίγο, αλλά αυτόν είναι. Με τη βοήθεια και του πράσινου τελειού που βλέπετε το έφερα προς τα έξω και τώρα μένει να το βάλουμε στην υποδοχή του ρουπινέτου. Με τη βοήθεια αυτού του τελειού το έφερα προς τα έξω και τώρα με τη μουτόπεσα θα το πιέσω να μπει στην υποδοχή του ρουπινέτου. Δυστυχώς με τα δάχτυλα είναι πιο δύσκολο. Έτσι αναγκάστηκα να το πάρω με τη μητόπεσα και να το βάλω στην υποδοχή. Τώρα μένει με έναν κατσαβίδι να σφίξω το λάστιθο πάνω στην υποδοχή του ρουπινέτου. Και εδώ κάνει στροφή και έρχεται στο τεπόζιτο. Τελειώσαμε φίλοι μας, βάλαμε και τον τεπόζιτο της βενζίνης πίσω στη θέση του. Αργότερα θα το γεμίσω με βενζίνη και θα το δοκιμάσω. Χρειάστηκα το ψαλίδι για να κόψω το λάστιχο από αυτόν εδώ, να κόψω το κομμάτι που χρειαζόμουν, αφού αφαίρεσα πρώτα αυτόν το παλιό που είχε χαλαρώσει και έχανε βενζίνη. Το μέτρησα το κομμάτι που ήθελα. Χρειάστηκα τη μητόπεσα για να πάρω και να βάλω στη θέση του το νέο λάστιχο. Αυτός ο οδηγός με το πράσινο τέλει με βοήθησε πάρα πολύ εκεί που χρειαζόταν να πάρω το λάστιχο και να γίνει η στροφή, η κάμψη του λαστίχου για να έρθει προς την υποδοχή. Ο προβολέας επίσης βοήθησε πάρα πολύ. Φίλες μου, ο Μιχάλης οργώνει τα φρούτα μου σήμερα πρωί από το παραδεισάκι μου. Πλούσια, τα ελέη σου. Και η ζωή συνεχίζεται. Κάθε 10 περίπου χρόνια παρόμοιο πρόβλημα έχουμε και με το χορτοκοπτικό. Αν αφαιρέσουμε αυτόν το καπάκι εδώ που είναι το καρπουρατέρ και το φύτρο του αέρα, θα δούμε το λαστιχάκι
που κάθε περίπου 10 χρόνια θέλει αντικατάσταση. Φίλοι και φίλες, είναι αυτόν εδώ. Το αφαιρούμε από εδώ, περνάμε ένα άλλο εδώ κάτω, μπαίνει μέσα στο τεπόζιτο να πάει καλά μέσα στο τεπόζιτο και το εφαρμόζουμε πίσω εδώ στην υποδοχή. Αυτόν είναι που απορροφάει βενζίνη από το τεπόζιτο της βενζίνης και αυτόν είναι η επιστροφή, το δεύτερο τούτο. Επίσης χρειάστηκε να αντικαταστήσουμε αυτόν το λαστιχάκι εδώ που απορροφά αρχικά βενζίνη από το τεπόζιτο για να μπορέσει να ξεκινήσει, γεμίζει με βενζίνη. Μετά όταν ξεκινήσει κάνει αναρρόφηση από μόνον του. Έτσι, φέρουμε το λαστιχάκι από εδώ και βάζουμε καινούριο. Έλα! Μπράβο!